Έλα εδώ ρε. No cap, only real. Έλα εδώ ρε. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Αρέσει είναι. Τα θυμάσαι ρε μαλάκα. Περίμενε ρε μαλάκα. Γιατί ένα κανάλι εδώ πέρα ρε μαλάκα έδωσε 50 subscribe ρε μαλάκα. Έδωσε 50 subscribe ένα κανάλι. Ο Τρανός! Πού σε τρώνε καβιάρι. Γαμώ την πουτάνα μου! Respect! Άρε μαλάκα τρανέ. Τα θυμάσαι ρε μαλάκα. Ζω το παιδιά μου τα έχει κρατήσει ακόμα γάματα. Τρανός! Γαμώ την πουτάνα μου! Γαμώ την πουτάνα! Γιαγιά! Ο Τρανός. Πού να τον ξέρει ρε μαλάκα. Ο Τρανός, τον ξέρεις τον Τρανό. Που λέει... Όταν λες Τρανός, τι εννοείς? Ο Τρανός, ο ράπερ. Ναι. Τον ξέρεις? Ναι, αυτός που ήταν με τον... Ποιον? Εκπομπή που ήταν ένας αυτός. Είχε πάει στον Αρναούτογλου, δεν είχε Όχι πάει. τον Ο Τρανός, νομίζω ναι, πήγε. Τέλος πάντων, πού τους έχω δει. Μας έβγαλε τώρα, τον ξέρω. Ποιος λέει τον ξέρω. Έτσι, λέει, μας έκανε subscribe τώρα, έριξε 250 ευρώ. Γιατί πράγμα. Γιατί γουστάρει, γουστάρει. Δεν κατάλαβα τι θες να πεις. Γιατί είσαι γυναικάρα γι' αυτό. Τρανός και τάσχεσαι όλα. Τα γάμισε. Τρελάθηκες τώρα. Κοίταξε, τέτοια πρόσωπα δεν υπάρχουν στον κόσμο. Κοίταξε εγώ που συζητάω, που βλέπω. Με τα Cuban links εδώ και τα chains. Τι λέει. Με τα chains εδώ, τα λέει με τις αλυσίδες. Αυτά είναι τα λίγα. Είδαμε τα πολλά. Τώρα αναφέρουμε άλλο νοικοκυριά. Ελιές που κάνεις πέσει αλλαγές. Άντε φέρε. Πες το να κάνει ελιές. Τρανέ κάνεις ελιές. Που δεν τις κάνει κανείς στο ωραίες. Να του πάω να του βάλει με ελιές λες. Κοίταξε. Ας πω και την πύρα αυτή. Για πες. Εκεί θα πάω να φέρω τις ελιές πρώτα, κρατά. Εντάξει. Και μετά θα πούμε και τη ζωή του. Άλλα 50! Άλλα 50 έσκασε από την πουτάνα μου, Τρανός! Έπεσε. Από την πουτάνα μου! Μαλάκα, τι λες ρε? Μαλάκα, ξέφυγε ο Τρανός, πέντα. Ξέφυγε, μπρο. Ξέφυγε. Όχι, δεν βάζω από εκείνο που έχουμε. Μαλάκα τρανέ. Big man. Βάλε Τρανό λέει και σπάστα τώρα. Πού να βάλω Τρανό? Πού να βάλω Τρανό? Να τη βάλω να παίξει Τρανό στο Τιμπερλέκι. Όχι, άσου. Άστο, βασικά θα ξεσηκώσουμε. Τώρα είναι και 2 η ώρα, μαλάκα. 1 η ώρα το βράδυ. Βάλε Τρανό λέει στο αμάξι. Πάμε να βάλουμε στο αμάξι όμως σε λίγο. Στο αμάξι είναι εντάξει. Εντάξει, ναι, είναι λίγο πιο normal. Κοιμούνται όλοι ρε μαλάκες εδώ πέρα. Τώρα λέει. Θα μας βγει ο Θείος ο Νίκος, θα μας γαμίσει. Θα μας γαμίσει, θα βγει έξω. Μαλάκα με τον κάνει. Δεν κάνω πλάκα. Όντως θα βγει έξω και θα μας πυροβολήσει. Όχι εδώ, μαλάκες, θα πάθουμε. Όντως θα μας πυροβολήσουν, να ξέρετε. Λοιπόν, και όταν μεγάλωσαν οι ελιές. Έριξε άλλα 50 αυτός, άλλα 250. Λοιπόν, Έριξε 250, έλα αυτό, γι' αυτό να τι είναι τα 250. Μα τι είναι γι' αυτό να τι. Τρανός. Ναι. Τι είναι γι' αυτό? Εντάξει, ναι. Λοιπόν, και πολλές άρχισαν να παίρνουν παραγωγή αυτά. Συνεχίζει. Ρωτούσα εγώ, πώς τις κάνετε. Έστειλε ο Τρανός. Για πάρτι σου γιαγιά. Όχι ρε μαλάκα. Δεν της το είπα ρε μαλάκα, δεν είδα το μήνυμα. Όχι ρε μαλάκα. Άρε Τρανέ. Για πάρτι σου γιαγιά. Γάμω την τρέλα μου. Όχι ρε μαλάκα. Είναι τρελός μαλάκα, είναι καβιάνης. Είναι καβιάνης. Για πάρτι σου γιαγιά. Καβιάρης, ωραίος, respect bro. Πολύ δυνατός ρε, πολύ τσακάλι ρε, γαμώ την τρέλα μου. Καλός ωραίος. Δεν το περίμενα να σου πω την αλήθεια.